Δεν θέλω να περιαυτολογήσω, κυρία Δρούζα, μπορώ, αλλά θα το κάνω. Κατέχω ένα μεγάλο ρεκόρ, στο οποίο ουδέποτε έχουν αναφερθεί τα μέσα ενημέρωσης. Και όπως είχε πει ο πατέρας της δικανικής επιστήμης, ο Ρομποσφιέρος, δεν τα λέτε, δεν τα γράφετε και αναγκάζομαι να τα λέω μόνος μου. Το ρεκόρ λοιπόν που κατέχω είναι πως έχω υπερασπιστεί με μεγάλη επιτυχία τους μεγαλύτερους δολοφόνους του κόσμου. Υπερασπίστηκα το δολοφόνο με τα δύο κεφάλια. Το μανιακό δολοφόνο με το κομπρεσέρ. Το δράκο της Μομάρτης που παραφύλαγε στις γέφυρες και είχε φάει ζωντανές 40 καλόγριες αφού τις είχε αλείψει πρώτα με κέτσαπ. Ίσως να μην γνωρίζετε πως ο δάσκαλος που είχε σκοτώσει 465 παιδάκια και τα είχε κάνει και φτεδάκια στη Πενσιλβάνια των ΗΠΑ ήταν πελάτης μου και τον αθώωσα και για τα 464. Κυρία Δρούζα Μπούτια μπορώ, ο μύθος του Ακέφαλου Καβαλάρη που έχετε ακούσει δεν είναι μύθος. Είναι μια πραγματική ιστορία με συνήγορο υπεράσπιση στον υποφαινόμενο. Δεν θα ξεχάσω ποτέ πόσο δυσκολεύτηκε να καταθέσει ο Ακέφαλος στη δίκη. Δεν είχε κεφάλι και κατέθεται κάνοντας νοήματα με τα χέρια. Μιλάμε, κυρία Δρούζα Μπούτια μπορώ, για συγκλονιστικές δικανικές εμπειρίες. Δεν θέλω να κομπορημονήσω, αλλά έχω υπερασπιστεί το αφάν κατέ των δολοφόνων, των αφρότων εγκληματιών, τα μεγαλύτερα ακτίνη και τα χειρότερα αποβράσματα της κοινωνίας. Αλλά δεν τα λέτε, δεν τα γράφετε και αναγκάζομαι να τα λέω μόνος μου. Κυρία Δρούζα, οι συγγενείς του Τζάκου Αντεροβγάλτη έχουν απευθυνθεί στο δικηγορικό μου γραφείο για την αναψηλάψη της δίκης. Κυρία Δρούζα Μπούτια μπορώ.